μάλιστα κριτικό νου, δηλαδή νου ο οποίος κρίνει και ανακρίνει τα πάντα, προσφεύγουν και στην έξοδεν γνώση, δηλαδή στις επιστήμες, στη φιλοσοφία. Βλέπετε ο Μέγας Βασίλειος είναι πανεπιστήμονας. Ο Άγιος Γρηγόριος ο Θεολόγος. Σπουδάζουν εδώ στην Αθήνα. Τι σπουδάζουν? Ρητορική, δηλαδή δικηγόροι. Φιλοσοφία. Σπουδάζουν άλλες επιστήμες. Θετικές επιστήμες. Αντλούν λοιπόν από την έξωθεν σοφία, αντλούνε μορφές, σχήματα, λογικά, επιχειρήματα για να κατοχυρώσουν την ορθόδοξο πίστη και να πολεμήσουν την κακοδοξία. Αν διαβάσετε τα επιχειρήματα, ας πούμε τώρα, να πω τούτο, ένα απλό πράγμα. Το θαύμα του Αγίου Σπυρίδωνος με το κεραμίδι. Τι είναι? Είναι μία στροφή της προσοχής σε ένα γεγονός, σε ένα φαινόμενο. Παίρνει το κεραμίδι, το στίβει και μένει στα χέρια του το χώμα, τρέχει το νερό κάτω και η φωτιά φεύγει επάνω. Εδώ τι έχουμε τώρα? Έχουμε μία εικόνα την οποία δανειζόμεθα από τον έξω κόσμο. Το κεραμίδι μας αποδεικνύει την ύπαρξη, τη σύσταση της Αγίας Τριάδος. Δηλαδή το ενιαίο σώμα αναλύεται σε τρία συστατικά διαφορετικής υφής. Χώμα, φωτιά, νερό. Βλέπετε, από την έξω λοιπόν σοφία, την έξω παιδεία, παίρνουμε ένα υπόδειγμα. Τα επιχειρήματα αυτά, τα οποία λαμβάνουν οι πατέρες, δεν είναι αποδείξεις, είναι ενδείξεις. Δηλαδή, για παράδειγμα, μπορούμε να πούμε ότι η σχέση των προσώπων της Αγίας Τριάδος είναι ομοία με τη σχέση που έχει το νερό με το χώμα και τη φωτιά στο κεραμίδι. Αν είναι. Εκεί υπάρχουν περιορισμένες δυνατότητες σχέσης. Αποτελούν δηλαδή απλές ενδείξεις της αλήθειας. Και έτσι, για αυτόν που αληθινά πιστεύει, αγαπητοί μου, είναι άχρηστα. Είναι άχρηστα, δεν τα χρειάζεται ο πιστός. Δεν τα χρειάζεται. Αυτά όμως μπορούν να ενισχύσουν μία ασθενική πίστη και να την δυναμώσουν και σε κάποια στιγμή αδυναμίας, όπου υποχωρεί, ας πούμε, η πίστη, εκεί να έρθει η λογική, αυτή η λογική με τα επιχειρήματα, με τις ενδείξεις αυτές, να ενισχύσει την απιστία ή ακόμη και να πολεμήσει και το δαίμονα της αθείας. Υπάρχουν, αγαπητοί μου, δύο μεγάλες, ισχυρές ενδείξεις περί της υπάρξεως του Θεού. Οι δύο αυτές αποδείξεις λέγονται η μεν κοσμολογική και η άλλη λέγεται τελολογική. Που σημαίνει, δεν είναι μόνο αυτές, υπάρχουν και άλλες αποδείξεις. Υπάρχουν οι ηθικές, ιστορικές, οντολογικές. Για αυτές θα αναφερθούμε στην πορεία της ερμηνείας των άρθρων του Συμβόλου της Πίστεως, όπου θα χρησιμοποιήσουμε αποδείξεις εκεί ηθικές, ιστορικές, οντολογικές κτλ. Οι δύο αυτές ενδείξεις, η κοσμολογική ιδιαιτέρως αυτή, που σημαίνει πώς υπάρχει ο κόσμος, ποιος δημιούργησε τον κόσμο, πώς υπάρχει ο κόσμος, ποια είναι η αιτία της δημιουργίας του κόσμου.
Αυτή είναι η κοσμολογική απόδειξη. Και η δεύτερη, η τελολογική, που σημαίνει πόσο ο κόσμος αρμονικά συνυπάρχει. Πόσο ο κόσμος συντηρείται. Πόσο ο κόσμος δεν έχει καταστραφεί μέχρι στιγμής. Ποιος διέπει τις σχέσεις των όντων. Όταν, αγαπητοί μου, κοπεί το ρεύμα, μια απλή εικόνα αυτό, και σταματήσουν να λειτουργούν τα φανάρια στους δρόμους, τότε παρουσιάζεται το φαινόμενο του κομφούζι. Αυτοκίνητα από εδώ κτυπιούνται, βρίζονται οι άνθρωποι, κορνάρουν, προτεραιότητες τότε. Και υπάρχει ανάγκη να έρθει ένας άνθρωπος, ένας τροχονόμος, επί παραδείγματι, να ρυθμίσει την κυκλοφορία. Και είναι ζήτημα αν τα καταφέρνει να τη ρυθμίσει την κυκλοφορία. Και λες, πώς αυτά τα άστρα που υπάρχουν πάνω από το κεφάλι μας, πώς αυτή η σελήνη δεν πέφτει να πλακώσει τη γη. Πώς διέπεται η λειτουργία του σύμπαντος. Αυτές είναι δύο ισχυρές αποδείξεις, ενδείξεις, αν το θέλετε, ενδείξεις της ύπαρξης του Θεού. Αλλά περί αυτών των δύο αναλυτικότερα θα μιλήσουμε την επόμενη φορά που θα συναντηθούμε και η οποία μάλλον δεν θα είναι η επόμενη Τετάρτη, διότι η επόμενη Τετάρτη είναι η γιορτή του Αγίου Νικολάου και θα πρέπει να απουσιάζω σε πανήγυρη στην Μακεδονία. Θα σας ανακοινώσει ο Πατριάρχος πότε θα έχουμε την επόμενη συνάντησή μας. Να πάτε στο καλό και Παναγία.